Είμαι ο Γιώργος Ρούς και αυτό είναι το δικό μου cover session. Περνούν τα καλοκαίρια και οι γιορτές μας, όλα σαν τρένα βιαστικά και δεν ξαναγυρνούν. Περνούν τα πρωινά και οι Κυριακές μας, όλα σαν σύννεφα γοργά και δεν ξαναγυρνούν. Μα εσύ ποτέ να μην χαθείς ποτέ απ' τη ζωή μου, γιατί κυλάς όπως το αίμα στο κορμί μου. Μου δίνεις δύναμη και νόημα να ζω. Μα εσύ ποτέ να μην χαθείς ποτέ απ' την ζωή μου, γιατί κυλάς όπως το αίμα στο κορμί μου. Μου δίνεις δύναμη και νόημα να ζω. Εσύ περνούν, χάνονται οι όμορφες στιγμές μας, όλα σαν τρένα βιαστικά και δεν ξαναγυρνούν. Περνούν, οι μέρες τρέχουν κι οι βραδιές μας, όλα σαν σύννεφα γοργά και δεν ξαναγυρνούν. Μα εσύ ποτέ να μην χαθείς ποτέ απ' την ζωή μου, γιατί κυλάς όπως το αίμα στο κορμί μου. Μου δίνεις δύναμη και νόημα να ζω, γιατί ποτέ να μην χαθείς ποτέ απ' τη ζωή μου, γιατί κυλάς όπως το αίμα στο κορμί μου. Μου δίνεις δύναμη και νόημα να ζω. Εσύ Η σχέση μου με τα covers είναι μια σχέση η οποία με τον καιρό έχει εξελιχθεί. Σε κάνουν καλύτερο, σε μαθαίνουν, σε βάζουν σε ένα άλλο κόσμο, σε μια διαφορετική πεπατημένη από αυτή που ίσως κάποιες φορές μπορεί να έχει συνηθίσει κι εσύ. Πώς μου ήρθε να κάνω αυτό το cover, ας πούμε. Είναι ένα τραγούδι το οποίο βέβαια εντάξει, έχει πάρα πολύ μεγάλες φωνητικές απαιτήσεις. Για μένα αυτό πάντα αποτελεί πρόκληση. Ακόμα και χρειαστεί να κατεβάσω λίγο έτσι. Ένα μητόνιο, ένα τόνο καμιά φορά. Είναι ένα κομμάτι το οποίο έχει νότες, χορδίες και κλίμακες, οποίες έχω συνηθίσει να τραγουδάω από πιο μικρός κιόλας. Οπότε δεν είναι ίσως και ένα από τα συνηθισμένα κομμάτια που μπορεί να έχει τραγουδήσει η Μαρινέλα, από άποψη κλίμακας, μουσικής και αυτά. Νομίζω ότι μόλις το άκουσα, σκέφτηκα ότι μπορώ να το κάνω, να το δοκιμάσω τουλάχιστον. Και σήμερα η αλήθεια είναι ότι το δοκίμασα. Δεν ξέρω αν πέτυχε, μπορεί να μην πέτυχε καθόλου, μπορεί να πέτυχε πολύ, αλλά αυτή είναι η γένεια του cover. Ειδικά είναι και cover session. Ένα από τα αγαπημένα μου τραγούδια cover έχω ένα, ας πούμε, είναι αυτό που κάναμε και σήμερα, το «Ασφαλώς και δεν πρέπει», του Άκη Πάνου, το οποίο έχει ερμηνεύσει η Βίκη Μοσχολιού. Είναι ένα cover το οποίο, εντάξει, ήταν και για μένα έκπληξη,
όταν ξεκινήσαμε να το πρωτοκάνουμε και στη σκηνή, ήταν κάτι... Είπαμε, όχι, λειτουργεί, είναι ωραίο. Και βγήκε χωρίς απλώς να προσπαθήσουμε να το καβεράρουμε. Δηλαδή, το κάναμε κατά κάποιο τρόπο δικό μας. Και η αμία σεζόν ήταν σημείο αναφοράς για τα live μας, πιστεύω. Και για τον κόσμο και μεταξύ μας, ας πούμε. Σκεφτήκαμε κάποια στιγμή να το ηχογραφήσουμε και κανονικά, αλλά εντάξει, δεν μπήκαμε τελικά στη διαδικασία. Πήγε πολύ μακριά. Μπορώ να πω ότι προτιμώ περισσότερο τα live, αν και πρόκειται για δύο τελείως διαφορετικές καταστάσεις. Στις live καταστάσεις νομίζω ότι όλο αυτό που κρατάς είναι μια φωτογραφία στο τέλος. Προσωπικά αυτό συμβαίνει σε μένα. Η ηχογράφηση είναι μια τελείως διαφορετική διαδικασία. Μου αρέσει πάρα πολύ και αυτή. Μπορείς πραγματικά να εξερευνήσεις ο ίδιος τον εαυτό σου και να δοκιμάσεις τις δυνατότητές σου. Αυτό έχεις τη δυνατότητα να το κάνεις και στη σκηνή στο live, όμως έχεις πολύ λιγότερο χρόνο και νομίζω δοκιμάζεσαι σε πολύ μεγαλύτερο και τελείως διαφορετικό βαθμό, γιατί εκεί παίζει και ο κόσμος. Με γοητεύει η ηχογράφηση, με εξητάρει το live. Ασφαλώς και δεν πρέπει να μας δούνε παρέα. Επεράσαμε ωραία λίγες ώρες μαζί. Είναι η πρώτη μας νύχτα, πρώτη και τελευταία. Ασφαλώς και δεν πρέπει να μας δούνε παρέα. Ασφαλώς και το ξέρω πως δεν είμαστε ίδια, μοναχά στα παιχνίδια είμαστε όλοι παιδιά. Κι αν εσύ το ξεχάσεις, η ζωή στο θυμίζει και πεθαίνει η αγάπη και σωπαίνει η καρδιά. Γιατί ασφαλώς και δεν πρέπει είμαι εκείνη που είμαι και έχεις όνομα κάποιο σε χρυσό κόσμο σάπιο. Δεν χωράω να μπω, κάνε εκείνο που πρέπει, όλα τα επιτρέπει, το δικό σου το πρέπει, ένα πρέπει θα μπω.